Athens last summer. As Greece's economy hovers on the brink of the abyss, the filmmaker Konstantinos is following Alekos Ploumaritis, a Golden Dawn candidate for the Greek Parliament. Αλφα, εσύ τι είσαι, Έλληνας? Ναι. Άσε ρε φύγε από εδώ. Πήγαινε με που είσαι Έλληνας. Με τη δόση. Πήγαινε από εδώ ρε. Δεν μου λες πόσο θα πάρουμε, τι λες? 13. 13 από 10. Με τα στυλιάρια. Με τα στυλιάρια και με τις κλωτσές. Εδώ, από και από εδώ. Μας κοιτάς κιόλας. Μη σου βγάλω μαλλί, σκατόπουστα. Με κοιτάει κιόλας ο Λεχρίτης. Ήρθε από το Πακιστάν να με κοιτάξει. Πάρτε ψυχοδελτίο. Χρυσή Αυγή, μαντιά μου, θέλετε κανένα ψυχοδελτίο? Πάρτε κι άλλο ένα. Ιταλία, Χρυσή Αυγή, παντού. Δεν είναι... Έλα ρε, άντε, με τα σκόρδα από εδώ. Έχεις το διάλογο από εδώ. In the midst of punishing austerity, the party is surging in popularity. The message: immigrants are behind Greece's crisis. Το οικονομικό θέμα θα λυθεί από τη στιγμή που θα φύγουν οι λαθρομετανάστες. Μόλις ξελαφρώσουμε από 3 εκατομμύρια χαραμοφάιδες που μας πίνουν το νερό, μας τρώνε το φαΐ, μας αναπνέουν τον αέρα το δικό μας τον ελληνικό και μας σκοτώνουν. Λοιπόν, να φύγουν αυτοί, να μείνουν τα λεφτά σε εμάς, να μπορέσουν και οι συντάξεις να ανέβουν και οι μισθοί να μην έχουμε ανέργους. Είναι πρωτόγονοι, είναι μοιάσματα, είναι υπάνθρωποι, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου η ύπαρξή τους. Γιατί είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τους φούρνους. Σαπούνια γιατί είναι και ωραίο, ξέρεις, όχι για ανθρώπους, γιατί είναι χημικοί αυτοί, μπορεί να πάθουμε να βγάλουμε κανένα καντήλα, κανένα τέτοιο. Θα τα έχουμε σαπούνια για τα αμάξια, σαπούνια να πούμε για τα πεζοδρόμια, συμφωνείτε κύριε Γιώργο? Θα φτιάχνουμε κτίρια να πούμε, κανένα λαμπατέρα θα φτιάξουμε με το δέρμα τους, τα μαλλιά θα τα παίρνει ο Γιώργος να τα πουλάει στο μοναστηράκι να πούμε, να τα κάνουν μπεγκλέρι για ξένοι. Τι άλλο ρε Γιώργο θα πάρεις από τους αριστερούς? Τα δόντια θα πάρουμε για κομπολόγια. Και όσοι έχουν χρυσά, χρυσά δεν επιτρέπεται. τα παίρνουμε. Τα χρυσά πάνε στο κράτος. Πού είστε, Δεσποινής, από πού είστε? Έλα εδώ, τα παιδάκια μας, έλα εδώ. Ωραία, χαμογελάτε παιδιά όλοι, χαμογελάτε. Να είμαστε ωραία, εντάξει Γιώργο. Γεια σας. Εμείς τους αγαπάμε τους ξένους, τους φίλους μας. Έλα εδώ, για πάρε μας εδώ. Η φωτογραφία οικογενειακή, πάρε μας. Μια οικογενειακή. Βλέπεις προπαγάνδα, μην μιλάς καθόλου. Είναι από το Μπαγκλαντές. Οκ. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ που πέσατε είναι σε χρυσαυγίτες εδώ. Τη γλιτώσατε στο μη τη γλιτώσατε. Και έχεις καμιά μέρα μην βρεθούν αυτά εδώ πέρα σε καμιά ασφάλεια Αττικής να βγουν. Amid plummeting living standards, the hatred and racism directed at immigrants here has become almost mainstream. Στα παγκάκια δεν μπορούν, κοιμόντουσαν, κουβέρτες, χαρτόκουτα κάτω, τι να σου πω. Δεν περιγράφεται αυτό που υπήρχε εδώ, με τίποτα. Αφγανοί, Πακιστανοί. Αφγανοί, ναι. Όλοι. Οι Έλληνες δεν είναι το ίδιο βέβαια με τους Αφγανούς, οι Αφγανοί είναι βρωμιά και ούτε μπήκαν οι Έλληνες λαθρέα εκεί πέρα που πήγανε. Οι Έλληνες περάσαν από γιατρούς για να πάνε στο κάθε κράτος που έχουν πάει τώρα. Είτε Γερμανία, λέγεται αυτό, είτε Αυστραλία, είτε οτιδήποτε. Πήγαμε έξω κύριε, γυρίσαμε. Greece has seen a surge in racist attacks and in their severity. Beatings and assaults on immigrants like this Sudanese man have become commonplace. In January, a Pakistani man was stabbed to death. Το κακομοίρι το παππούινο. Σαπίστικος είναι ο παγάς.
Να, πώς έχει καταντήσει η Ελλάδα. Καρότια και θερμοσύμφωνες στον δρόμο. Έλα ρε, έλα εδώ. Μην κοιτάς μες εγώ στο καροτσάκι, έχει live. Τελείωσε το πανηγύρι. Άμα είναι με λαμψί θα τους ασπρίσουμε πρώτα. Και μετά θα τους ασπρίσουμε στις κλωτσές. The party rejects claims that it is neo-Nazi and fascist. They see themselves as Greek nationalists, as they tell potential recruits. Είναι δωρικός. Ο Χίτλερ και η εποχή του δεν χαιρετάγαν το ίδιο. Κάνουν κάποιο λάθος. Το χαιρέτισμα, ο δωρικός χαιρετισμός, αυτό είναι για την αλήθεια, από καλά της αλήθειας, είναι το χέρι τεντωμένο, φτάνει στο ύψος των ματιών. Οι Γερμανοί της εποχής του Χίτλερ, το δικό μας αρχαίο. το αρχαιοελληνικό, έχουν γωνία 90 μοιρών. Αυτό, όχι αυτό. Μπερδευόμαστε πάρα πολύ. Όπως και οι αριστεροί έχουν τον εβραϊκό χαιρετισμό, τον σιωνισμό χαιρετισμό, την αριστερή γροθιά, η οποία πάει έτσι. Αυτός είναι σιωνιστικός χαιρετισμός. Για να τα ξεκαθαρίζουμε και αυτά οποιοδήποτε θέλει μπορεί να μπει μέσα στο ίντερνετ, να κάνει αναζήτηση και να τα βρει. Εμείς είμαστε εκεί, οι δωρείς, όχι εμείς σαν χρυσαυγίτες, να το ξεκαθαρίσουμε. Ο αρχαιοελληνικός χαιρετισμός που χαιρετάγανε οι προγόνοι μας και η σημερινή η Χεσμολάχ και άλλες χώρες, έτσι. Αυτό το πράγμα λέγεται εθνικισμός, το επικροτώ και θα ήθελα και εγώ θα ήθελα να λέγομαι και εγώ εθνικιστής μαζί σας. Όμως όχι με βάση το δόγμα του ναζισμού. Αυτό λέω. Αν είμαστε εθνικιστές χωρίς ως πρότυπο ή δόγμα να έχουμε το Χίτλερ, κανένα πρόβλημα. Golden Dawn were rewarded in last June's election, taking 18 seats in Greece's parliament for the first time. Golden Dawn is now targeting children as young as 6 with so-called national awakening lessons. They're taught the Golden Dawn version of Greek history. And in Parliament, it's pushing for laws restricting the army and police to those of so-called Greek origin and blood. 85 MPs from the ruling New Democracy Party say they want the law changed as well.